Στα την ανεοφή του θα μας ενημερώσει για την παρέμβαση του Προέδρου της Δημοκρατίας. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Εμιλία. Κυρίες και κύριοι, συνεχίζονται εντατικά οι διεργασίες για την εξαγορά του συνεργατισμού. Γι' αυτό είχαμε και την παρέμβαση του ίδιου του Προέδρου της Δημοκρατίας, ο οποίος μαζί με τον Υπουργό Οικονομικών είχαν συνάντηση με μετόχους και κύκλους της Ελληνικής Τράπεζας, με στόχο να γίνει μια υποφελής συμφωνία, εάν και εφόσον επιλεγεί τελικά η Ελληνική Τράπεζα. Είναι ο ένας υποψήφιος επενδυτής. Είναι ο ένας υποψήφιος επενδυτής. Ο άλλος είναι το Επενδυτικό Ταμείο Απόλλων. Να πούμε σε αυτό το σημείο πως η κυβέρνηση διαβεβαιώνει ότι τόσο οι καταθέτες του συνεργατισμού αλλά και οι εργαζόμενοι είναι διασφαλισμένοι, ενώ μιλώντας στον Α, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος επιβεβαίωσε ότι έγινε αυτή η συνάντηση και τόνισε πως ο πρόεδρος μέσα σε αυτή την κρίσιμη συγκυρία έκρινε ότι έπρεπε να κάνει παρέμβαση για να υπερασπιστεί το δημόσιο συμφέρον. Πρόσθεσε την ίδια ώρα πως πρόκειται για μια κρατική τράπεζα, γι' αυτό και κρίθηκε σκόπιμο από τον πρόεδρο να έχει και αυτή την συνάντηση. Και θέλουν, επιθυμούν να τρέξει λίγο η διαδικασία. Δεν είναι... Επιθυμούν να τρέξει σίγουρα η διαδικασία, ωστόσο δεν υπάρχει συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα. Την ίδια ώρα όμως είχαμε και μια ανακοίνωση από πλευράς του ΑΚΕΛ, το οποίο κατηγορεί την κυβέρνηση για λανθασμένους χειρισμούς. Συγκεκριμένα στην ανακοίνωση το ΑΚΕΛ αναφέρει πως οι κυβερνώντες φαίνεται να έχουν οδηγήσει τα πράγματα σε ένα νέο εκβιαστικό δίλημα που πιθανόν να οδηγήσει όχι μόνο στο ξεπούλημα του συνεργατισμού, αλλά στην δωρεάν παραχώρηση του καλού χαρτοφυλακίου ή ακόμη χειρότερα στην πληρωμή από το κράτος στον λεγόμενο επενδυτή εκατοντάδων εκατομμυρίων για να το παραλάβει. Να πούμε πως οι διεργασίες ωστόσο συνεχίζονται εντατικά και με τους δύο επενδυτές. Η ΣΥΤΗ που έχει αναλάβει το όλο εγχείρημα ανταλλάζει συνεχώς πληροφορίες, ζητά διευκρινήσεις. Όπως είπαμε και πριν, δεν υπάρχει συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα. Ωστόσο, να πούμε πως μέχρι στιγμής φαίνεται ότι το Επενδυτικό Ταμείο Απόλλων δεν κατάφερε να εξασφαλίσει συνεργασία με κάποια άλλη τράπεζα, ούτως ώστε να λάβει και την τραπεζική άδεια που είναι αναγκαία. Σε ευχαριστώ πολύ.